2 μηχανές, μια διαδρομή και μια καλή ιστορία στο τέλος. Η φάση είναι απλή. Μοτοσικλέτες, φίλοι, δράση και απρόοδο. Εμένα κοιτά. Αν δεν πέσεις, δεν το έχεις ζήσει. Όταν σταματάμε, κάμπινγκ. Καλύτερο ξενοδοχείο, η φύση. Αποτυπώνουμε στιγμές, όχι μόνο φωτογραφίες. Όλα τέλεια μέχρι... Ναι, ξέχασα τον μπρίκι. Και συνεχίζουμε, γιατί το ταξίδι δεν τελειώνει ποτέ. Είμαστε η παρέα που ήθελες. Και τώρα πια την έχεις.